Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας! Σήμερα θα δημιουργήσουμε βραχιολάκια φιλίας για να τα προσφέρουμε στους πιο σημαντικούς ανθρώπους της ζωής μας. Οι φιλίες είναι γεγονός ότι αποτελούν ένα σημαντικό και αναπόσπαστο μέρος της ζωής μας. Είναι γνωστό ακόμη ότι η φιλία δεν είναι μια εύκολη απλή υπόθεση, αλλά είναι προορισμένη να αντέχει στις τρικυμίες του χρόνου. Για αυτές τις αληθινές και δοκιμασμένες φιλίες επέλεξα να δημιουργήσω τα βραχιολάκια φιλίας και να ενώσω συμβολικά ένα στοιχείο με δύο σφιχτές κοτσίδες, όπως θα πρέπει να είναι οι σχέσεις μιας αληθινής φιλίας. Ξεχωρίζουμε τις κλωστές σε δύο ίσα μάτσα και επιλέγουμε ένα από τα στοιχεία που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Περνάμε τις κλωστές μας μέσα από τη μία άκρη και από τη θηλιά που δημιουργείται φέρνουμε τις άκρες και τραβάμε. Σφίγγουμε όσο πιο πολύ μπορούμε και συνεχίζουμε με το άλλο ματσάκι από τις κλωστές, περνώντας πάλι μέσα από την άκρη. Χωρίζουμε τις κλωστές μας σε τρία ίσα μέρη και αρχίζουμε να πλέκουμε μία σφιχτή κοτσίδα. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και από την άλλη πλευρά. Κόβουμε τις άκρες μας και θα χρησιμοποιήσουμε μία δυνατή κόλλα για να κολλήσουμε τον ακροδέκτη μας. Τελειώνοντας, προσθέτουμε το κούμπομά μας και το κόσμημά μας είναι έτοιμο.